Γεια σου Στέλλα από τα ενημερωτικά γράμματα. Θα θέλαμε να μας πεις κάποια λόγια για την εκδήλωση Νέες Ματιές στον κόσμο μας που θα πραγματοποιηθεί εδώ στο Πνευματικό Κέντρο της Αθήνας 20, 21 και 22 Σεπτεμβρίου. Ωραία. Λίγα λόγια για την εκδήλωση και πώς γενικά ξεκίνησε η όλη διαδικασία. Καλημέρα Σωτήρη, Καλημέρα. είμαι η Στέλλα Γαμπρέλη, είμαι δικηγόρος. Έχω ξεκινήσει πριν από κάποιους μήνες να διοργανώνω αυτό το τριήμερο, αυτή την κίνηση. Ένας τόπος συνάντησης είναι για μένα όλο αυτό. Ένας τόπος συνάντησης για να μιλήσουμε για το όραμά μας, για τον κόσμο, για την κοινωνία, για το ρόλο μας, για το ρόλο που έχουμε εμείς ως πολίτες μέσα στην κοινωνία, για το τι μπορούμε να κάνουμε μέσα στην κατάσταση αυτή που ζούμε. Σε αυτό το πλαίσιο θα συναντηθούν 20, 21, 22 Σεπτεμβρίου συνολικά 27 ομιλητές από όλους τους χώρους της ανθρώπινης νόησης και δράσης, αν θες. Από ψυχολογία, από φιλοσοφία, από πνευματικότητα, από επιχειρήσεις, από τέχνες, από επιστήμη, από όλους τους χώρους. Θα χωριστεί σε 5 ενότητες η εκδήλωση και την Κυριακή θα κλείσουμε με ένα πολύ γιορτινό κλίμα, με παραμύθια, με διαδραστικά βασισμένα στο ψυχόδραμα, με ομάδες δράσης που γίνονται αυτή τη στιγμή στην Αθήνα σε κοινωνικό ή πολιτιστικό πλαίσιο, που θα μας μιλήσουν για το δικό τους όραμα και για το τι κάνουν αυτοί για τον κόσμο. Εύχομαι να είναι όλος ο κόσμος εκεί. Νομίζω είναι κάτι που χρειαζόμαστε πολύ, να ξεκινήσουμε μια καινούργια συζήτηση. Αυτός είναι ο στόχος, αυτό είναι το νόημα αυτής της εκδήλωσης, αυτού του τριημέρου, να ξεκινήσουμε μια καινούργια συζήτηση για το τι είναι δυνατό για μας, για το τι θέλουμε, για το τι φανταζόμαστε. Αυτό. Ελπίζω να εμπνέεται ο κόσμος και να συμμετέχει. Θα γίνει στο Πνευματικό Κέντρο της Αθήνα, Ακαδημίας 50. Οι ώρες είναι από Παρασκευή 5 η ώρα, 4,5 η ώρα προσέλευσης με 5 είναι η προσέλευση, 5 η ώρα ξεκινάμε μέχρι τις 9. Για το Σάββατο στη συνέχεια έχουμε ώρα προσέλευσης 9.30, ξεκινάμε 10 και συνεχίζουμε μέχρι το βράδυ με κάποια μικρά διαλύματα μέχρι τις 9 η ώρα το βράδυ και Κυριακή 10 η ώρα το πρωί, 9.30 πάλι ώρα προσέλευσης, 10 η ώρα το πρωί με 1 η ώρα το μεσημέρι. Έτσι το πιο γιορτινό κλείσιμο που είπαμε προηγουμένως. Θα γίνει στο Πνευματικό, είναι με την υποστήριξη του Δήμου και με την πολύτιμη βοήθεια τη δική σου και της δικτυογέννησης. Μπορείτε να μπείτε στην ιστοσελίδα μας, να δείτε περισσότερες πληροφορίες, είναι www.neesmathies.wordpress.com. Εκεί υπάρχει και το πρόγραμμα και οι συμμετέχοντες, βιογραφικά, άρθρα των ομιλητών και όλων των συμμετεχόντων και μπορείτε να βρείτε και περισσότερες πληροφορίες για το τι είναι οι Νέες Ματιές, τι κάνουμε, ποιο είναι ακριβώς το όραμα, γιατί μιλάμε για όραμα, δύναμη, δημιουργία. Είναι αυτό που μου έκανες, αυτή την ερώτηση που μου έκανες πριν. Είναι το όραμα, μιλάμε για το όραμά μας για τον κόσμο, για την κοινωνία, για το ποιοι είμαστε εμείς ως πολίτες. Μιλάμε για δημιουργία γιατί θέλουμε να συμμετέχουμε δημιουργικά στην κοινωνία ως πολίτες, να εμπνευστούμε, να νιώσουμε τη δύναμή μας, γι' αυτό και μιλάμε για δύναμη, να νιώσουμε τη δύναμή μας και να νιώσουμε τι μπορούμε εμείς να κάνουμε και τι μπορούμε να δημιουργήσουμε. Εύχομαι να συμμετέχει ο κόσμος, να είναι εκεί, σας περιμένουμε. Ευχαριστώ.